Ναι, θέλεις. Δεν έχω πρόβλημα. Κοίταξε, εγώ δεν το έχω. Α. Ωραία, να μαγειρεύεις, ξέρεις. Πολύ καλά. Αλήθεια. Ναι. Αυτά είναι. Εγώ ναι. Δεν μπορώ. Αλήθεια, γιατί έτσι. Δεν το έχω, ρε παιδί μου. Κακός. Δεν μπορώ. Τι ήθελα να σου πω. Πώς περνάς τις μέρες σου μέσα στο σπίτι. Πώς περνάω τις μέρες μου στο σπίτι. Ωραία ερώτηση. Κάνουμε λίγο TikTok. Ναι. Τα μικρά παιδάκια κι εμείς. Όλοι πια κάνουν TikTok, θεωρώ. Δεν είναι μόνο... Δεν έχει ηλικία από το TikTok. Εγώ δεν έχω TikTok. Κακός, να κάνεις. Δεν είναι, κάνω από τα βίντεο της Έλενας μόνο. Με βάζει εκεί πέρα σε κάνα TikTok, μου λένε να κάνουμε και αυτά. Μάλιστα. Ναι, ναι. Δεν είμαι πολύ το TikTok. Τι άλλο, μαγειρεύουμε, τρώμε, ταινιούλα, λίγο γυμναστικούλα. Πολύ δύσκολα πράγματα, αλλά προσπαθούμε. Μπράβο, πάλι, καλό πια. Κατευθείαν στο καλοκαίρι. Είσαι? Σπίτι μου, πού να είμαι. Όχι, από πού είσαι. Από πού είμαι. Καταγωγή εννοείς. Ναι. Από Χίο. Χίο. Mm-hmm. Και τώρα μένεις Αθήνα. Καταγωγή έχω. Από εκεί δεν είναι. Εδώ έμεινα πάντα. Αθήνα έμεινα. Αχ, τέλεια. Ο πατέρας μου είναι από εκεί και πάω εκεί κάθε καλοκαίρι, είναι σχεδόν. Λογικό να πηγαίνεις Χίο καλοκαίρι. Εσύ. Εγώ είμαι από Σέρες. Σέρες. Ναι. Okay. Καλά, είναι ήσυχα. Θα μας έρθετε καθόλου από εδώ. Πιστεύω πως σίγουρα θα κάνουμε κάποια συναυλία εκεί πέρα. Ωραία. Σίγουρα. Τι γίνεται εκεί πέρα, έχετε καραντίνα και εσείς, τα πάντα όλα, δεν κυκλοφορείτε. Όλη η Ελλάδα έχει, πλάκα κάνεις. Όχι, ενώ ρε παιδί μου δεν κυκλοφορείτε καθόλου και τέτοια, έχετε τέτοιο περιορισμό. Ενώ είστε, ενώ έχεις βουνό γύρω σου, μπορείς να βγεις, είσαι σε... Δεν έχω πάει σέρες, δεν γνωρίζω, γι' αυτό ρωτάω. Ναι, έχουμε βουνό εδώ. Πηγαίνουν μερικές φορές έτσι για περπάτημα, για τρέξιμο. Okay. Γενικά αρκετοί. Mm. Αυτά. Γενικά έχουμε δύο κρούσματα προς το παρόν. Τα έχετε και εκεί κρούσματα, ε. Ναι, ναι, ναι. Okay. Εχθές είπαν ότι έχουμε ένα κρούσμα και σήμερα άκουσα έχουμε και δεύτερο. Ωραία, φίλε. Ναι, χαμός. Δεν είναι όμως σοβαρά. Ξέρεις αν είναι σοβαρό, αν έχουν πάει νοσοκομείο. Ναι, στο νοσοκομείο είναι. Α, στο νοσοκομείο είναι. Ναι, δεν είναι ότι το έχουν περάσει απλά. Έτσι. Όχι, όχι. Το νοσοκομείο. Κακό, κακό, κακό. Θα βγούμε καμιά selfie, τι θα κάνουμε. Έλα, πάμε. Περίμενα, κάτσε να πάρω το καλό το... Οκ, τι έβγαλα, δεν ξέρω. Τέλεια. Okay. Τέλεια. Πόσο χρόνο είσαι? Πόσο με κάνεις? Α, δεν λες και εσύ την ηλικία σου, ε. Λοιπόν, όχι, σε κάνω... Έτσι, δεν έχω θέμα να την πω, αλλά θέλω να μαντέψεις. Σε κάνω... Πρόσχετη. 20. 22. Χριστιανέ μου, τι είναι. Καλύτερο ήταν αυτό που είπα. Εσύ πόσο είσαι? Εγώ είμαι... Ξέρεις πόσο με κάνει. Okay. Είμαι 26. 27. 26, ναι. Τέλεια. Ναι, ναι, ναι. Πώς περνάς σπίτι? Τι να κάνω κι εγώ εδώ πέρα. Μουσική, φτιάχνουμε τραγούδια. Τώρα έχω μπει λίγο Duolingo και έχω πορωθεί λίγο με τις γλώσσες και αυτά. Μαθαίνω ξένες γλώσσες. Α, ωραία είναι. Ναι, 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 είναι καλή φάση. Μαγειρεύω αυτό που είπα, το υποτιθέμενο. Αφού δεν μαγειρεύεις εσύ, μαγειρεύει η κοπέλα σου. Όχι, λέω όσες φορές έχω επιχειρήσει να μαγειρέψω, δεν το έχω πετύχει, αυτό λέω. Α. Ναι. Αλλά λέω ότι η Έλενα μαγειρεύει πολύ καλύτερα από μένα. Α, τέλεια. Ναι, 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 δηλαδή. Πάλι καλά. Σου λέω ένα κοτόπουλο πήγα να κάνω και δεν το έχω ο άνθρωπος. Είμαι άσχετος. Το έκαψες. Ρε, δεν το έχω, σου λέω. Άστο. Τίποτα. Άμπαλος. Άμπαλος. Άμπαλος, τίποτα. Μάλιστα. Για κανένα γκέι μόνο είμαστε. Καλά είναι, κάτι είναι κι αυτό. Τέλεια. Χάρηκα πολύ που τα είπαμε. Και εγώ. Να είσαι καλά, σε να προσέχεις. Και εσύ το ίδιο. Καλή συνέχεια σου εύχομαι. Να είσαι καλά. Επίσης, bye. Φιλάκια. Γεια, γεια, γεια. Λοιπόν, παιδιά, αυτά που λέτε, όπως ακούσατε πήγε και στις Σέρες η φάση με τον κορονοϊό. Είναι περίεργα τα πράγματα, guys. Εντάξει, αλλά τέλος πάντων, δεν θέλω να μιλάω συνέχεια για τον κορονοϊό, γιατί είναι ψηλό
Όλοι μιλάνε γι' αυτό, ρε παιδί μου. Εντάξει, το ξέρω. Είναι... Άμα το έχει συνέχεια στο κεφάλι σου, είναι και λίγο ενοχλητικό. Ε? Έτσι δεν είναι. Θεωρώ πως έτσι είναι. Έτσι πιστεύω. Εντάξει, καλό είναι να μιλάμε για άλλα θέματα. Γι' αυτό είναι οι ειδήσεις, ξέρεις, να μου ενημερώνουν. Ω, μαλάκα, αυτό το πράγμα δεν μπορώ να απολέξω. Να ενημερωθούμε, τέλος πάντων. Μάρτι, τι παιχνίδια παίζεις. Λοιπόν, παιδιά, έχω κατεβάσει τώρα το Call of Duty και έχω πορωθεί λίγο. Είναι καλή φάση. Παίζω και αυτό. Εντάξει, παλιό, αλλά καλό. Καλά, GTA δεν το συζητάω. Μεγάλος έρωτας, αυτό το παιχνίδι δεν το αλλάζω ποτέ. Πόσα τατού έχω, δεν ξέρω. Να σου πω την αλήθεια, δεν έχω ιδέα. Κάμια σαρανταριά δεν θα έχω. Θα μπω να κάνουμε μαζί live. Μπες, Αγγελική! Αγγελική, Αγγελική... Δεν λέει Αγγελική, αλλά δεν πειράζει. Βασιλική δεν λέει. Καλά κρασιά. Για να δούμε. Εύη. Εύη Τζιόκα. Πού είσαι? Hello. Πού είσαι, ρε Μάκη? Τι κάνεις? Καλά εσύ, πώς είσαι? Καλά, εντάξει. Τι γίνεται, για πες μου, γιατί το λες έτσι, εντάξει? Γιατί εγώ είμαι από την άτυχη χρονιά που δίνει πανελλήνιες. Α, ναι. Και δεν τα περνάμε πολύ καλά. Να σε ρωτήσω κάτι. Ισχύει αυτό που λένε για τα μαθήματα ότι θα γίνουν το καλοκαίρι? Θα γίνουν και το καλοκαίρι μαθήματα? Κοίτα, δεν ξέρουμε ακόμα. Αυτό που ξέρουμε σίγουρα είναι ότι θα ανοίξουμε μετά τις 10 Απρίλη. Και ότι παίζει μεγάλο ενδεχόμενο πανελλήνιες Ιούλιο ή Σεπτέμβρη. Τι αλήθεια λες? Ναι, γιατί έχουμε χάσει πάρα πολύ και δεν έχουν όλη τη δυνατότητα να πάνε φροντιστήριο. Ναι. Και δεν έχουν βγάλει και όλα τα φροντιστήρια την ύλη. Γενικά, μέσω διαδικτύου τα μαθήματα δεν είναι τόσο πολύ. Ναι. Οπότε... Γενικά είναι λίγο πάει όλο πίσω το θέμα. Ναι, και μας αγχώνουν κιόλας, γιατί είναι πιο πολύ ύλη και οι καθηγητές δεν έχουν συνηθίσει. Από πέρσι μας έχουν... Τέλος πάντων, μην το σκέφτεσαι αυτό το κακό, όλα καλά θα πάνε, θα περάσει κι αυτό. Το 20 από ό,τι βλέπουμε είναι μια τρομερή χρονιά. Εντάξει, δεν πειράζει, ξεκουραζόμαστε και λίγο έτσι. Λάγα κάνω. Δεν είναι το... Εντάξει, έχουν έρθει λίγο αναποδιές, θα στρώσει ρε παιδιά. Θα στρώσει, πού θα πάει, θα στρώσει. Τι ήθελα να πω. Τι ήθελα να σου πω, τραγουδάς ακόμα? Κοίτα, φέτος το έχω ψηλοαφήσει. Βασικά από πέρσι το έχω ψηλοαφήσει. Okay. Αυτές τις μέρες προσπαθώ με την κιθάρα και τα, αλλά δεν ξέρω. Εγώ θέλω να μάθω γιουκαλίλη τώρα. Έχω πορωθεί πολύ άσχημα. Κι εγώ, και ήταν ένα πάρο, μάζευα λεφτά, αλλά κλείσαν όλα και δεν πρόλαβα. Ναι, ρε, αν είχα πάρει, θα ήθελα να ξέρω. Είναι γαμάτο, το έχω δει εκεί πέρα που παίζουνε. Εντάξει, εγώ δεν ξέρω να παίζω κιθάρα, αλλά συγνώμουν έτσι να κάτσω λίγο να παίζω. Άμα μπεις να μάθεις, βασικά αυτές τις μέρες αν έχεις κιθάρα, μπορείς να μάθεις με τα tabs. Δηλαδή ναι, είναι πολύ πιο εύκολο. Ναι, είχα μια κιθάρα, δεν υπάρχει πια, οπότε ναι. Θυμάμαι δεν που το έλεγε, αλλά πριν πολλά χρόνια. Για πες τι. Λέω, θυμάμαι που έλεγες για την κιθάρα, αλλά πριν πολλά χρόνια, φάση 15. Ξέρεις πόσα χρόνια το 15. Λέω, θα μάθω κιθάρα. Δεν... Ξέρεις τι έχω εγώ. Δηλαδή μπορεί να πιάσω την κιθάρα, να κάτσω να μάθω, να προσπαθήσω να μάθω, αλλά αν δεν δω αποτέλεσμα σε λίγο καιρό, βαριέμαι και την πετάω. Κι εγώ το κάνω αυτό, το κάνω με είναι όλα κακό, αυτό. Όμως, να ξέρεις, είναι κακό. Ναι, το ξέρω. Είναι κακό. Ή δεν μου έχει τραβήξει τόσο πολύ το ενδιαφέρον, ένα τα δύο. Δηλαδή δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο, γιατί το κάνω αυτό. Μπορεί. Επίσης, ας πούμε, εγώ το πρόβλημα που είχα με την κιθάρα είναι ότι δεν έφτανα να παίξω πολύ ψηλά τις πάνω-πάνω νότες. Γιατί
Έχω μακριά δάχτυλα, αλλά έχω δάχτυλα για πιάνο, όχι για κιθάρα. Οκ. Okay. Και το απαράταγα γι' αυτό. Οκ, okay, κατάλαβα. Εντάξει, γενικά είμαστε αποφασιστικοί άνθρωποι και επιμένουμε από ό,τι βλέπω. Σωστό. Ναι. Όχι πάντα, αλλά συνήθως είμαστε. Εύη, μαγειρεύεις. Ναι, πάρα πολύ. Αλήθεια λες. Ναι, από πολύ μικρή. Σπεσιαλιτέ. Κοίτα, το τελευταίο καιρό έχω προωθεί λίγο και φτιάχνω κάτι κοτόπουλα, κάτι γαρίδες έτσι. Και μου άρεσε πάρα πολύ μια παραλλαγή που έκανα κοτόπουλο με μανιτάρια αλλά κρέμ. Άρεσε και στη γιαγιά μου που είναι δύσκολος κριτής, οπότε... Άμα πήρες έγκριση από γιαγιά να ξέρεις μαγειρεύεις καλά, γιατί οι γιαγιάδες γενικά είναι παλιά σχολής, οπότε ναι. Όλα τα καινούργια εκεί τα δίνω. Α, ναι. Και εγκρίνει, ε. Ναι. Τέλεια. Μια χαρά. Μια χαρά. Κάνω και κάτι vegan μόνη μου εκεί μετά, κάτι vegetarian. Οκ, okay, καλή φάση. Μπράβο. Μπράβο. Συνέχισε τη μαγειρική σου, Εύη μου. Σε αγαπώ πολύ. Την Εύη να πω ότι την ξέρω. Είναι από τα πρώτα μου, έτσι, από τα πρώτα μου, τα πρώτα μου βήματα στη μουσική. Και είναι δίπλα μου συνέχεια. Όχι μόνο εκείνη και άλλα παιδιά, αλλά εκείνη είναι έτσι, είναι συνέχεια εκεί. Και σε ευχαριστώ, Ευάγγη μου. Τίποτα, έλα τώρα σιγά. Σε φιλώ. Χάρηκα πολύ που σε είδα και είσαι καλά. Και εγώ πάρα πολύ. Έχουμε να σε δούμε πάρα πολύ καιρό. Ισχύει, ισχύει. Τώρα πιστεύω να τα λέμε πιο συχνά. Τώρα μόλις τελειώσω η υπόθεση θα κάνουμε σίγουρα κάποια live, οπότε θα τα πούμε. Ναι, μετά τις Πανελλήνιες, όπου θες. Εντάξει. Τέλεια. Τα λέμε. Γεια σου, Ευάκη μου. Φιλάκια πολλά, αγάπη μου. Να είσαι καλά. Να γεια. Γεια, γεια. Έτσι. Γεια, γεια. Αυτά και από την Εύη. Αυτά που λέτε, παιδιά. Γενικά, ο κόσμος από ό,τι βλέπω, ξέρει να ψιλομαγειρεύει. Να μαζευτούμε το κρουτονάμπαλο, όποτε θέλετε, να μιλήσουμε. Που δεν ξέρουν να μαγειρεύουν. Ποιον άλλο να βάλω, ένα τελευταίο. Ένα τελευταίο, ένα τελευταίο, ένα τελευταίο. Ένα τελευταίο. Κάτσε να δω τώρα. Βάζω εδώ ένα τυχαίο τώρα. Α, δεν συμμετέχει πια. Οπότε, καζαβάλ μάλλον. Ταραραραραραρα. Θα βάλουμε εδώ. Δορυφόρος. Δορυφόρος news. Βρε καλό στο νέο. Γεια χαρά, τι γίνεται. Εδώ, ξάπλα. Πώς πάει. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θέλω να σου ένα challenge. Για πες. Μέχρι να τελειώσει το όλη αυτή η καραντινά. Οκ. Okay. Να μην κουρευτείς. Δεν θα κουρευτώ. Γενικά και με καραντίνα και χωρίς καραντίνα δεν θα κουρευτώ. Το έχω, ναι. Ξέρεις τι, λέω να το αφήσω έτσι, να δω πώς θα πάει. Άμα δεν μου αρέσει, θα το ξύρισουμε. Λοιπόν, είμαι σε επαφή με τον Θοδωρή, να ξέρεις. Ποιος είναι ο Θοδωρής? Μπερδεύτηκα, περίμενε να θυμηθώ. Θοδωρή, από την Panic. Ο Βαγγέλης. Ο Βαγγέλη. Ναι. Το μήνα κάτι θα κάνουμε, να μιλήσουμε για το τραγουδάκι, να το προωθήσουμε. Πολύ ευχαρίστως, να είσαι καλά. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Πώς πάει, κοίτα με. Από το σπίτι. Εγώ εντωμεταξύ, μέχρι χτες είχα το εξής πρόβλημα. Έχω ηλεκτρικά μπατζούρια. Ναι. Το μόνο μπαλκόνι που έχει ήλιο είναι το δωματίο μου. Οκ. Okay. Και είχε χαλάσει το ηλεκτρικό μπατζούρι και είχε πέσει. Και τώρα. Λοιπόν, τώρα ευτυχώς ήρθε σήμερα ο άνθρωπος και μου το έφτιαξε. Οκ. Okay. Χωρίς τις απαραίτητες προφυλάξεις, οπότε μετά έκανα μια απολύμανση.
Κατάλαβα. Βέβαια. Κατάλαβα. Οπότε από σήμερα θα βγαίνω να διαβάζω και κάνα βιβλίο στο μπαλκόνι. Τέλεια. Κάτι καλό είναι αυτό. Μια χαρά είναι. Γιατί όχι. Ναι. Εδώ έμαθα το εξής ανησυχητικό να πω. Mm. Μεταφέρανε μια γυναίκα εχθές από τη Σιτία στο Ηράκλειο. Εγώ είμαι Ηράκλειο από τον κόσμο, να ξέρουμε. Οκ. Okay. Η οποία ήταν θετική στον ιό. Ναι. Και δούλευε σε ένα μαγαζί, μάλλον μίνι μάρκετ. Μαγαζί που έπρεπε να είναι ανοιχτό. Που σημαίνει ότι έχει εξυπηρετήσει πάρα πολύ κόσμο. Ναι. Τώρα ελπίζουμε η Σιτία να είναι καλά και να μην έχει μολυνθεί ολόκληρη. Δυστυχώς, ναι, είναι και αυτά τα πράγματα τώρα που ο κόσμος δεν προσέχει καθόλου. Και μια άλλη φίλη μου είπε ότι και σε ένα σούπερ μάρκετ είχε πάει και δεν είχαν δώσει μάσκες στους υπαλλήλους. Τίποτα, τίποτα. Εμένα ήρθαν οι γονείς μου από το χωριό, γιατί καλώς ή κακώς εγώ δουλεύω κινηματογράφο, πέρα από την διαχείριση της σελίδας. Mm-hmm. Και κινηματογράφος έχει κλείσει. Εσύ να πούμε, έχεις το δορυφόρος νιούς, έτσι. Βεβαίως. Αλλά μένω Ηράκλειο, είναι ο αδερφός μου, δουλεύει σε ένα περίπτερο και είμαστε εδώ παρέα. Ο αδερφός μου είναι στον αγώνα, εγώ εδώ δουλειές, μαγειρέματα και ιστορίες. Mm-hmm. Γιατί εγώ το τη μαγειρική λίγο. Α, οκ. Okay. Πάλι καλά, ένας άνθρωπος είναι εκεί. Για πες. Να μην φύγουν από το χωριό, από το σπίτι. Ναι. Πήγαμε τα απαραίτητα μέτρα τουλάχιστον η μισή και πήγαμε στο σούπερ να τονίσουμε. Μπορώ να πω ότι υπήρχε μια ασφάλεια. Ο κόσμος τηρούσε τις αποστάσεις. Μπαίνανε 2-2 στο σούπερ και δεν μπαίνανε 2 αν δεν βγαίνανε οι άλλοι 2. Ναι, αυτό είναι το αυτό μ' άρεσε τσι που είδα. Ναι. Εντάξει, τώρα σπίτι. Έχουμε πολεμοφόδια για κάνα μήνα. Κατάλαβα. Κράτα γερά. Ναι. Επίσης, φίλε μου, είμαστε σε επαφή. Να είσαι καλά. Και θα τα ξαναπούμε, τον νου σου. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Έμαθα ότι ήρθες Κρήτη όταν είχες φύγει. Τράβαγα τα μαλλιά που δεν έχω. Είχαμε κάνει συναυλία, ναι, εκεί πέρα, ναι. Τράβαγα τα μαλλιά που δεν έχω. Ναι, μία μέρα έτσι, ήρθαμε και φύγαμε, δεν κάτσαμε δηλαδή. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Αυτό. Okay. Ας ελπίσουμε την επόμενη. Να είμαστε καλά και εκτός σπιτιών. Αυτό. Να είσαι καλά. Χάρηκα πολύ που τα είπαμε. Και εγώ χάρηκα. Ναι, καλή συνέχεια και σε σένα και υπομονή. Μένουμε μέσα, παιδιά. Αυτό ακριβώς. Και τα ξαναλέμε. Έγινε. Φιλιά πολλά. Να είσαι καλά. Φιλιά, γεια. Γεια, γεια, γεια. Αυτά που λέτε, παιδιά. Από ό,τι ακούσατε και αυτά είναι και στην Κρήτη, με τη φάση τώρα με το mini market. Τέλος πάντων. Για πείτε ρε παιδιά, θέλω να βγάλω κάποιον και να μου πει ένα τραγούδι. Σας παρακαλώ, θέλω να ακούσω ένα ωραίο τραγούδι, να μην μιλάμε τώρα για αυτά τα πράγματα. Να πούμε ένα τραγουδάκι, κάτι άλλο, κάτι, να πούμε για κάτι άλλο. Μην μιλάμε γι' αυτό συνέχεια. Είμαστε που είμαστε όλοι μέσα, σας καταλαβαίνω. Τραγουδάκι. Πόσα θα του έχω, είπα, δεν ξέρω. 40, κάπου εκεί, 40. 34, ξέρω. Βάλε με. Λοιπόν. Τραγουδάκι. Ποιος προσφέρεται. Να σου πω εγώ τραγούδι. Πες το. Θα σας βάλω τώρα να πείτε τραγούδι, δεν κάνω πλάκα. Πάλι κόλλησε. Όχι, εντάξει. Τι να βάλω τώρα να πει ένα τραγουδάκι. Πάμε. Για να ακούσουμε ένα τραγουδάκι. Μας το πει. Γεια! Γεια! Πω, έχω επιστροφή και ακούω. Τρελός. Μ' ακούς? Ακούω, ναι. Τι κάνεις? Καλά. Η Γκάβριελ. Γκάβριελ, ναι. Τέλεια.
Γαβριέλα, θα μου πεις ένα τραγουδάκι. Πού μαζί ένα. Δεν έχω πολύ ωραία φωνή. Μαζί, δυστυχώς, δεν μπορώ να το πούμε λόγω της επιστροφής και αυτό που γίνεται, θα συγχρονιστούμε ποτέ. Οπότε, θα ήθελα πολύ να το πούμε μαζί, αλλά δεν θα το καταφέρουμε. Δεν είναι εφικτό. Ποιος αρέσει, πες μου το αγαπημένος. Ποιο να πούμε, δεν ξέρω. Πες μου ένα, αν το ξέρω. Ποιο ακούς τώρα τελευταία, ποιος αρέσει. Ξέρω, ελληνικό, τι θες. Δεν ακούω πολύ τα καινούρια, ραπ, τραπ, τέτοια. Ακούω πιο παλιά. Δεν μιλάω για τραπ. Ό,τι μουσική και να ακούς θέλω να μου πεις ένα τραγούδι. Δεν με νοιάζει να μου πεις συγκεκριμένα ραπ ή τραπ ή dancehall, reggaeton και τέτοια. Εγώ προειδοποιώ, καθόλου ρε φωνή δεν έχω, αλλά δεν πειράζει. Αλλά γούσταρες και είπες να μου πεις ένα τραγούδι. Το γράψες στα σχόλια, το είδα, σε είδα. Ναι, το είπα, το είπα. Άγγελε μου, αν κατέβεις προς τη γη, θέλω να έρθεις να μιλήσουμε μαζί, περιμένω να μου δώσει συμβουλή πώς να γιάνω μια καρδιά που αιμορραγεί, και αν τη σώσεις θα σου τάξω προσευχή στο Θεό μου να σου δώσει την ευχή για να γίνεις των αγγέλων διοικητής και ένα θρόνο στον παράδεισο να βρεις, άγγελε μου. Αυτό. Σε ποιον το αφιερώνεις αυτό, γιατί ακούω ότι είσαι μάλλον λίγο ερωτευμένη με κάποιο αγόρι. Όχι, καλέ. Πες μου. Μην μου λες. Λίγο. Πώς τον λένε. Να του στείλουμε την αφιέρωση τώρα, σπίτι του. Καλέ, δε, όχι, δεν χρειάζεται. Δεν το γνωρίζει. Πλάκες κάνω. ωραίο το τραγούδι. Αφιερωμένο σε σένα. Δεν είναι χάλια. Μη λες σέματα. Αφιερωμένο σε μένα. Όχι, το αφιερώνω. Στο αφιερώνω. Αλλά το έλεγες για κάποιον άλλον. Μπορεί. Πλάκα σου κάνω. Ρε, εσύ έχεις καλή φωνή, εντάξει, δουλειά θέλει, αλλά έχεις καλή φωνή, δεν είναι ότι... Δεν έχω ασχοληθεί ποτέ, καθόλου. Α, μην μπορείς να ασχοληθείς, γιατί δεν το ψάχνεις. Δεν έχεις δουλέψει ποτέ, δηλαδή. Είμαι από ένα χωριό. Όχι, δεν είμαι... Είμαι από ένα χωριό απέναντι από τη Λευκάδα. Εντάξει, δεν πειράζει. Μπορείς να μπεις και στο ίντερνετ να δεις μαθήματα, να σε βοηθήσουν κάπως. Δεν είναι αναγκαστικό ότι... Ναι. Όσα παιδιά δεν μπορούν να κάνουν μαθήματα ή λόγω οικονομικών ή λόγω απόστασης οτιδήποτε, υπάρχει και το ίντερνετ. Παιδιά, μπορεί να σας βοηθήσει. Εντάξει, δεν σου λέω ότι θα έχεις ακριβώς... είναι αλλιώς, ρε παιδί μου, να είσαι εσύ και ο δάσκαλος και αλλιώς είναι να το κάνεις. Αλλά θα σε βοηθήσει. Σίγουρα θα σε βοηθήσει. Ναι. Ασχολήσου. Μπορείς. Είμαι σίγουρος. Να βγάλουμε και μια φωτογραφία. Έλα, να βγάλουμε. Oh. Τη βγάλαμε. Να λεπτό. Ναι. Όχι. Βγήκε. Τέλεια. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το τραγούδι. Τίποτα. Να είσαι καλά, να προσέχεις τον εαυτό σου και σου εύχομαι ότι καλύτερο. Ευχαριστώ. Γεια. Να είσαι καλά, αγαπητοί μου. Φιλάκια. Γεια. Φιλάκια. Γεια. Αυτά που λέτε, παιδιά. Παιδιά, τραγουδάτε, μην τρέπεστε. Κανείς δεν είναι τέλειος. Μη σας νοιάζει τι θα πει ο καθένας, αν θα σε κρίνει ο άλλος. Χαίστηκες. Άμα σ' αρέσει να τραγουδάς, τραγούδα. Μην κολλάτε, δηλαδή, με την κρίση. Όλοι, παιδιά, σίγουρα, άμα κάνεις κάτι, ο άλλος θα σε κράξει. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην δεν σε κράξει. Εντάξει, αυτό να το ξέρετε. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνεις κάτι και να σου πούνε όλοι... Μπράβο, φίλε. Πολύ ωραίο. Δεν παίζει αυτό. Θα βγουν και αυτοί που θα πούνε τα κακά και αυτοί που θα σε
χλεβάσουν, θα σε βρίσουν, θα σου κάνουν τα σουράν και υπάρχουν και αυτοί που θα, όντως θα θαυμάσουν αυτό που κάνεις και θα σε παραδεχτούν. Υπάρχουν και τα δύο, αποδεχτείτε το και καταλάβετε το και μην τρέπεστε να τραγουδάτε. Επειδή θα πει ο καθένας αυτό, τη μαλακία του. Το είπα, εντάξει, δεν πειράζει. Ναι, μην τρέπεστε. Και να σας πω κάτι. Εσείς ακολουθήστε αυτό που θέλετε να κάνετε και σε όποιον αρέσει. Σε όποιον δεν αρέσει, επιλογή του είναι να τα ακούσει, επιλογή του να μην τα ακούσει. Και μην κολλάτε γενικά. Μην κολλάτε. Γιατί έχω μιλήσει και με άλλα παιδιά γενικά και αυτό μου λένε ντρέπομαι γιατί δεν ξέρω τι θα μου πούνε και μπας και με κοροϊδεύουνε. Όταν κοροϊδεύει παιδιά ο ένας τον... Όταν κοροϊδεύει κάποιος, έναν άνθρωπο, ο άνθρωπος αυτός που κοροϊδεύει δεν είναι και πολύ καλά για να, να ασχολείται με τον άλλο και να κάθεται να τον κοροϊδεύει. Okay, λοιπόν, μην τρέπεστε. Μην τρέπεστε. Και πιστεύω ότι ο άλλος που σας κοροϊδεύει δεν θα είναι καλύτερος από εσάς. Okay. Διώξτε από μέσα σας τις φοβίες, γενικά αυτά τα πράγματα, μην τα έχετε στη ζωή σας. Το τραγούδι είναι ωραίο πράγμα και γενικά, όχι μόνο το τραγούδι, να κάνετε πράγματα που γουστάρετε. Να τους γράψετε όλους αυτούς που σας λένε βλακίες και να κάνετε αυτό που θέλετε. Είναι πολύ σημαντικό για τον εαυτό σας, για να νιώθετε εσείς καλά και να νιώθετε ότι κάτι κάνετε. Okay. Δεν έχει σημασία να το κάνεις καλά ή τέλεια, να το κάνεις εννοώ μέτρια ή τέλεια. Σημασία έχει ότι το κάνεις, το προσπαθείς, το γουστάρεις και από εκεί και πέρα, ό,τι είναι να γίνει, θα γίνει. Αν τα πιάνεις εύκολα, το κάνεις τέλεια. Και πάλι, και αν δεν τα πιάνεις εύκολα και δουλεύσεις σκληρά, πάλι τέλεια θα το κάνεις. Έτσι δεν πάει. Δεν ξέρω, πείτε μου εσείς. Εγώ έτσι πιστεύω. Μην έχετε παιδιά κόμπλεξ. Γενικά, βλέπω πολύ κόμπλεξ τον κόσμο. Πολύ κόμπλεξ, δηλαδή να πούνε την κακία τους, να πούνε το ένα, το στραβωτό. Δηλαδή δεν βλέπει κανείς τα καλά του άλλου, βλέπει μόνο τα κακά. Λοιπόν, μην ασχολείστε με αυτά τα θέματα. Είναι τοξικά αυτά τα πράγματα. Να κάνετε αυτό που γουστάρετε, αυτό που ονειρεύεστε πραγματικά και να είστε ευτυχισμένοι μέσα. Αν είστε καλά με τον εαυτό σας, δεν σας ενδιαφέρει τίποτα. Okay. Και μην κολώνετε. Τραγουδίστε, βγάλετε τα βιντεάκια σας, στέλνετε τα βιντεάκια σας, μπορεί να γίνει κάτι. Εγώ έστειλα το βιντεάκι. Ψέματα, δεν έστειλα το βιντεάκι μου. Εγώ ανέβαζα το βιντεάκι μου, ανέβαζα τα βιντεάκια μου πριν ξεκινήσω στην Panic. Ανέβαζα τα βιντεάκια μου και με είδαν τυχαία. Τυχαία με είδανε. Μπορούσα να μην με είχαν δει και εμένα. Οπότε δείχνετε τη δουλειά σας. Δείχνετε, προσπαθήστε να κάνετε κάτι καλύτερο. Κάθε μέρα να είστε και καλύτεροι. Και θα δείτε ότι αυτό θα καταλήξει κάπου. Είναι πολύ σημαντικό να προσπαθείτε για το στόχο σας. Γιατί και εγώ έτσι ήμουνα. Και εγώ ονειρευόμουν, έλεγα, ρε φίλε, μακάρι, λέω, κάποια στιγμή να καταφέρω να είμαι έτσι να τραγουδάω έτσι σε κόσμο, να ακούνε τα τραγούδια μου. Όλα αυτά. Και τυχαία έγινε. Και σε εσάς μπορεί να γίνει. Σε όλους μπορεί να γίνει, παιδιά. Μην έχετε παροπίδες και πιστεύετε μόνο ένα πράγμα. Να ανοίγετε τα μάτια σας και το μυαλό σας και να σκέφτεστε πέρα από αυτό που μπορείτε να σκεφτείτε. Κάντε αυτό και θα δείτε πώς θα σας βοηθήσει. Εγώ είμαι μαζί σας. Και ό,τι γουστάρετε, να μου στέλνετε. Θα σας πω, εγώ μου στέλνω αρκετά παιδιά και τους λέω και τη γνώμη μου. Ναι, τους λέω είναι ωραίο, δούλεψε εδώ λίγο παραπάνω. Εντάξει, δεν είμαι ότι είμαι κριτής ο κατάλληλος κριτής, αλλά μου στέλνουν κάποια παιδιά και με ρωτάνε. Μου λένε, ρε Μάικ, σ' αρέσει? Του πω τη γνώμη μου, γιατί να μην την πω. Και άμα μου αρέσει πάρα πολύ, παιδιά, αλήθεια σας λέω, θα το πάρω και θα το κάνουμε και παρέα το κομμάτι. Δηλαδή, άμα μου αρέσει κάποια παραγωγή, είναι αυτό, τραγούδι, είναι αυτό, τραγουδιστής, τραγουδίστρια. Αν μου αρέσει, θα το κάνουμε και μαζί το τραγούδι, θα κάνω και fit. Λοιπόν, δεν έχουμε καμία διαφορά, παιδιά, είμαστε όλοι το ίδιο. Δεν διαφέρουμε σε τίποτα. 10 δάχτυλα έχω εγώ, 10 δάχτυλα έχεις και εσύ. Δεν έχουμε καμία διαφορά. Λοιπόν, η ζωή είναι τέλεια.
Απολαύστε τι. Τώρα έχουν κάτσει λίγο κάποιες δυσκολίες, οκ. Okay. Δεν θα πέσουμε κιόλας, θα πεθάνουμε. Θα τα ξενέρωγαν. Πάρε, πώς τι μου τυχε. Όχι, ρε φίλε, εντάξει, οκ. Okay. Αντιμετωπίζω τώρα το πρόβλημα. Ποιο είναι? Το πρόβλημα είναι αυτό τώρα με τον ιό. Ασχολούμαι με κάτι άλλο. Ασχολούμαι με πράγματα, να περάσει η ώρα μου να κάνω. Δεν θα κάτσω να κλαίω τη μοίρα μου. Άμα κάτσω και κλαίω τη μοίρα μου, πάμε για βρούφες καλύτερα. Ούτε καν. Μη μασάτε, παιδιά, μη μασάτε. Πηγαίνετε να κάνετε το στόχο σας, να ακολουθείτε το όνειρό σας. Και δεν τα λέω έτσι για να σας τα πω. Τα λέω γιατί τα πιστεύω αυτά που σας λέω. Τα πιστεύω αλήθεια. Λοιπόν, κούρασα, πάω να φύγω, πάω να φάω κι εγώ λίγο, γιατί πεινάω. Παιδιά, να είστε καλά, σας εύχομαι να είστε υγιείς. Ό,τι καλύτερο σε εσάς και στις οικογένειές σας. Είμαι εδώ, ό,τι γουστάρετε μου στέλνετε μήνυμα. Απαντάω σε όσους περισσότερους μπορώ, δεν μπορώ να απαντήσω σε όλους, το λέω. Αλλά όσα βλέπω τα απαντάω. Αυτά. Να είστε καλά. Σας φιλώ. Να προσέχετε. Φιλάκια.